λίγα ψίχουλα που μέχρι τώρα έδιναν για τους απόμαχους της δουλειάς, τους ακατεμένους από την άγρια εκμετάλλευση εργάτες, τους νέους, τις νέες, τους αυτοαπασχολούμενους, τους επιστήμονες, τους αγρότες, παρά την τεράστια φορολιστία τους και τις φόρες από τα βία. Έτσι εννοείται τη βοηθημότητα. Αύξηση ορίων ηλικίας, μείωση συντάξεων, μείωση της κρατικής σηματοδότησης, με ιδιωτική ασφάλιση για να δίνουν τζάμπα χρήμα στο κεφάλαιο και παραπέρα βέβαια υποβάθμιση της δημόσιας υγείας, που είναι ένα μεγάλο θέμα που αν θέλετε εμείς το θέτουμε μαζί με την κοινωνική ασφάλιση και είναι ένα ζήτημα που αφορά συνολικά κάθε εργατική λαϊκή οικογένεια. Και τι κάνετε εσείς, τι λέτε, η αύξηση των ορίων ηλικίας συνταξιώδης την αποκαλείται εναρμόνιση. Τη δε σφαγή των συντάξιμων αποδοχών για παλιούς και νέους συνταξιούχους και εργαζόμενους, τι λέτε, αποκατάσταση της ισονομίας. Εντάξει, θα χάσουν και οι λέξεις το νοημά τους. Η έννοια της ανταποδοτικότητας είναι αυτή που χτυπά στην καρδιά του προβλήματος, αφού αρνείται τον κοινωνικό χαρακτήρα της ασφάλισης και την αντιμετωπίζεται σαν ένα οικονομικό δείκτη, ο οποίος δεν παίρνει υπόψη ότι ο εργαζόμενος εκτός από τις ασφαλιστικές εισφορές, όπως είπα και προηγουμένως, έχει δώσει τα νιάτα του, τη ζωή του, την υγεία του κατά τη διάρκεια του εργάσιμου βίου. Αυτό δεν το παίρνετε καθόλου υπόψη. Το κεφαλαιοποιητικό σύστημα και η ανταποδοτικότητα είναι η βάση της λογικής με την οποία λειτουργεί η ιδιωτική ασφάλιση.